Λοιπόν, Εμίλιε, σου έχω βρει παιχταρά για το Quizball. Αν ποτέ κάνεις βίντεο τον Κωνσταντίνο, μένουμε στην Ιρλανδία. Θα του κάνω κάποιες αθλητικές ερωτήσεις. Champions League, τελικούς Champions League, χρονολογία, σκορ. Και αν ξέρει, τα ξέρεις όλα, Κωνσταντίνε. Αρκετά. Πιστεύω θυμάμαι τα περισσότερα. Ήταν αθλητικός δημοσιογράφος στην Ελλάδα. Μου λέει: ξέρω πάρα πολλά τελικούς, σκορ κτλ. Για την αυθεντικότητα του βίντεο δεν θα κάνω καθόλου παύση στο βίντεο, θα δούμε μεταξύ για να μην καλά το διάβασε, έτσι. Πάμε να δούμε πρώτη ερώτηση. Για πάμε. Τελικός Champions League 2010-2011. Τελικός Champions League 2011, Barcelona Manchester United 3-1. Ναι. Έγινε στο Wembley. Ναι. Ήταν και επαιτειακό, γι' αυτό έγινε στο Wembley. Ναι. Ένα σίγουρα ο Μέση. Ένα της United το βάλε ο Rooney, σίγουρα. Ένα σίγουρα ο Μέση. Νομίζω ένα ο Βίγια και ο Πέδρο. Αν θυμάμαι καλά του σκόρερ. 3-1 σίγουρα. Εδώ πέρα είναι. Άμα βλέπετε και σκόρες, Μέση, Rooney, Πέντρο Ροντρίγκες. Ναι. Και Ντάνι Άλβες. Ντάνι Άλβες, όχι Βίγια. Βίλα. Βίγια, εντάξει, και Βίγια. Σωστός. Λοιπόν, πάμε ένα πιο παλιά να δούμε. Τελικός Champions League 2001-2002. Εντάξει, αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο. Είμαι και φαν της Real Madrid's. Στο Hampden Park της Γλασκόβης 2-1 η Real Madrid στη Leverkusen. Στο 8 ο Ραούλ το 1-0. Στο 14 ο Λούσιο ισοφάρισε για τη Leverkusen. Και με το φοβερό Vol Planet του Zidane στο 45 η Real κατέκτησε το Champions League το 2002. Που ήταν και το τελευταίο, το ένατο, πριν πάρει το 2014 το 10ο το πολυπόθητο μετά από 12 χρόνια. Κάπου διαβάζει, δεν καταλαβαίνω. Λοιπόν, μπράβο! 50.000 είναι ωραίος ο αριθμός των θεατών γιατί είναι 50.499. Για ένας θεατής δεν ήταν 50.500. Στο Hampden Park της Γλασκόβης. Λοιπόν, τελευταίο έτσι για να τελειώνουμε, θα πάω παλιά. Τελικός Champions League 78-79. 78-79 είναι πολύ ωραίος τελικός γιατί είναι ο πρώτος της νικηφόρος της Nottingham Forest με τον Brian Clough στο πάγκο και μάλιστα η Nottingham Forest πήρε και το επόμενο το 1980 και να θα πούμε και ένα fun fact για αυτή την ομάδα, είναι η μοναδική ομάδα στην Ευρώπη που έχει περισσότερα κύπελλα πρωταθλητριών από ό,τι πρωταθλήματα. Έχει 2 κύπελλα πρωταθλητριών και μόνο ένα πρωτάθλημα. Ποιος έβαλε τον γκολ, είπες? Τον γκολ δεν το θυμάμαι ποιος το έβαλε, νομίζω κέρδισε 1-0 τη Μάλμε. Ναι. Ναι, αλλά δεν θυμάμαι τον γκολ ποιος το έβαλε. Πολύ σωστά, εντάξει παιδιά, τις 3 ερωτήσεις που έκανα δεν ήξερα καμία. Μπράβο Κωνσταντίνε. Εμίλιο, γράψε, ταγκάρετε κάθε Εμίλιο να τον πάει στο Quizball. Θα το δείξω στο επόμενο βίντεο.